Για κάνε μας μια δήλωση να ακούσουμε Φάνη για το φετινό του παιχνίδι. Τι δήλωσε? Μια δήλωση, να, για τα περιστέρια που τα πετάξετε, ξέρω εγώ κτλ. Τίποτα. Προηγουμένως μας ζάλισες τώρα τίποτα. Τι είπες? Μόνο πράγμα δεν θα τους βάλω λεφτά γιατί τους λυπάμαι. Και αυτό είναι μια σημαντική δήλωση. Για τον Τόλε τι έχεις να πεις, για τον Κιουτσούκη, για αυτός ξέρω εγώ κτλ. Κιουτσούκης θέλει να έρθει να φιλήσει χέρι και μετά. Όλες φιλαράκια είμαστε. Μπράβο. Και ωραία κουμάσια έχετε ρε. Πρέπει να δώσω την πολλά λεφτά για να τα κάνετε. Χειροποίητα.